I love you, Pumpkin. I love you, honey bunny. Everybody be cool, this is a robbery! Any of you fucking pricks move! And I'll execute every motherfucking last one of you! Είναι οι άνθρωποι που θα θέλαμε όλοι να γίνουν. Εκδικούνται το ίδιο σύστημα που εμάς μας ελευθερίζει. Το κατωταβεσικό σύστημα. Και ο Σταύρος μπορεί να το βλέπουμε να κάνουμε. Δεν είναι φίλες. Έτσι είναι κατάσταση αδελαμένης τέτοια. Είναι πολύ επικίνδυνη. Δεν αρχίζουμε τώρα ρε μάτια από αυτά. Αρχίζουμε μάτια από τις ωραίες να βγάλουμε μάτια. Άντε και καλή και μάτιες. Αλλά, πήγεστε. Αν σταματήσεις τον ελληνικό κόσμο στο έχουν οι αγρότες, δεν θα κάνει ίδια. Είναι απειλή. Τον σκότωσα. Δεν τον σκότωσα. Δεν τον σκότωσα. Τον έκανες όμως με τα κρεμμυδάκια. Πάω. Είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Αποκλείζω. Αποκλείζω. Γεια σας αμigos. Είμαστε στο Σούπερμαν. Είμαστε στην ελληνική που λέει άλλο πράγμα. Η ερωτική βοήθεια μπορεί να προσφέρουμε στον νόμο. Αν θέλουμε να την προσφέρουμε, δεν είμαστε υποχρεωμένοι. Εγώ προσωπικά θέλω να την προσφέρω σε μια τέτοια κατάσταση, αλλά δεν ξέρω αν μπορώ. Θα σταθώ σε πολλά μπορώ, τι έχω να ρισκάρω, τι έχω να χάσω και να μπορώ.